χωριά, πως πάει καλά. Για χαρά πως πάει παιδιά, πως πάει καλά. Κάπου τώρα ας πούμε μέσα μας εντάξει, και πως όλοι δεν είμαστε καλά. Και πως όλοι δεν είμαστε καλά. Και πως όλοι δεν είμαστε καλά. Μια που τώρα εδώ περνάμε ωραία, τι θα γίνει αργότερα βλέπουμε μετά. Ας γίνουμε λοιπόν για λίγο μια παρέα, κι ας τραγουδήσουμε τραγούδια σαν κι αυτό. Πολύ γαλλιός του παππού μου ο παππού. Είμαι πια καθεστώς.
συνεχίσουμε με τραγούδια από τα μικροαστικά, θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους μουσικούς μου. Είναι ο Σωτήρης ο Γεωργάκης που παίζει κιθάρα. Ο Γιώργος ο Ζικογιάννης στον μπάσο. Και ο Τόλης ο Πιπεράς drums. Thank you.
μπήκανε στη σειρά. Μπλεξίματα δε θέλαμε στην οικογένειά μας και πέρα δε κοιτάζαμε απ' τα συμφέροντα μας. Κι αν τα έσχρα δεν ήτανε πανεπιστημιά μας, μυαλό θα είχε ο γιώκας μας για τα συμφέροντα μας. Ντροπή, ντροπή, ντροπή τέτοιο παιδί. Γιατί είμαστε νομοταγείς, κοιτάμε τη δουλειά μας. Μπλεξίματα δε θέλαμε στην οικογένειά μας. Τα πράγματα όπως να έρχονταν για τα συμφέροντά μας, εμείς ποτέ δε χάναμε στην οικογένειά μας. Ντροπή, ντροπή, ντροπή τέτοιο παιδί. Ντροπή, ντροπή, παιδί. Έτσι που ήρθαν τα πράγματα, κακάκια να ποδά μας, επαναστάτη βγάλαμε στην οικογένειά μας. Επαναστάτη βγάλαμε στην οικογένειά μας. Τροπή, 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 τέτοιο παιδί. Τροπή, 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 τέτοιο παιδί. Thank you.
τραγούδια τα μικροαστικά που δεν υπήρχαν στο δίσκο γιατί κοπήκαν από τη λογοκρισία της εποχής εκείνης. Τι είναι να χαμογελάς όταν θέλεις να κλάψεις και να με πια δυνατό επάγγελμα να αλλάξεις και να με πια δυνατό επάγγελμα να αλλάξεις. Σ' ένα γραφείο 3x3 ζωή κοινή επίπεδος ξένη και αλλοτρία. Ο παππούς μου αγροφύλαξ, ο πατήρ μου χωροφύλαξ, όσο δίε με τον ίδιο εις την Πάτρα στη φύλαξ, ενώ γιος μου στην Αθήνα σε υπουργείο αρχείο φύλαξ, ο καθίστε μάτοφύλαξ των νοσίων κιερών. Κι ανεβαίνοντας ψηλά, όλο και ψηλότερα, ζωή μας παίρνει νόημα κι αξία. Κι ανεβαίνοντας ψηλά, σε ψηλά αξιώματα, το όνομά μας θα το γράψει η ιστορία. Κι όλα πάνε τι καλά, όλο και καλύτερα, μόνο να έχουμε υγεία κι ησυχία. Μας νοιάζει τα εμάς, τι πολίτευμα κι Ελλάς, εμείς πάντα θα μας δεν υπηρεσία. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, όπως δεν θα πεθάνει το βάλς, που από τόσους χορούς και σε τέτοιους καιρούς, μόνο αυτό μας παρασέρνει με μιας. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν τη σκιάζει φοβέρα καμιά, μόνο λίγο καιρός αποστέλει και να πάλι τα βάζα αρχινά. Γιατί ξέρει να ζει και θα χορεύει και βάλς. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, η Ευρώπη ακόμη απορεί, πως με δόξεις και πλούτια να δείχνω σε μας ούτε στιγμή δεν μπορεί. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει κι η στιγμή είναι μεγάλη για μας. Ας πιαστούμε λοιπόν στο ρυθμό αυτού του βάλς. Πάμε τώρα όλοι μαζί με το μάρ, με το μάρ. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, όπως δεν θα πεθάνει το μάρς, που από τόσους χορούς και σε τέτοιους καιρούς μόνο το παρασέρνει με μιας. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν τη σκιάζει φοβέρα καμιά, μόνο λίγο καιρός αποστέλει και να πάλι τα βάλς αρχινά. Μερικά τραγούδια τώρα από τα απλά μαθήματα πολιτικής οικονομίας.
Η στίχη στα απλά μαθήματα πολιτικής οικονομίας, όπως και στα μικροαστικά που είπαμε πριν από λίγο, είναι του Γιάννη του Νεγρεπόντη. Τα μικροαστικά κυκλοφόρησαν το 73. Τα απλά μαθήματα το 74, λίγο μετά τη μεταπολίτευση. Ένα και ένα κάνουν δυο, δε θέλει τα πολύ μυαλό. Ένα και ένα κάνουν δυο, δε θέλει τα πολύ μυαλό. Ένα και δύο κάνουν τρία, σαν δε σου φτάνουν κανένα απεργία. Δέκα σου παίρνει, ένα σου δίνει. Ποιος θα το πει αυτό δικαιοσύνη. Δέκα σου παίρνει, ένα σου δίνει. Ποιος θα το πει αυτό δικαιοσύνη. Ένα και ένα κάνω δυο, δεν θέλει τα πολύ μυαλό. Ένα και ένα κάνω δυο, δεν θέλει τα πολύ μυαλό. Δέκα επί χίλια, δέκα χιλιάδες και μόνο χίλιες για χίλιους εργάτες. Εννιά λοιπόν χιλιάδες, εννιά επί χίλια. Αυτό είναι που πάντα θα λέμε υπεραξία. Εννιά λοιπόν χιλιάδες, εννιά επί χίλια. Αυτό είναι που πάντα θα λέμε υπεραξία. Ένα και να κάνω δυο, δεν θέλει δα πολύ μυαλό. Ένα και να κάνω. Έξι και δύο, οχτώ νοματί. Ο πεινασμένος βγάνει και μάτι. Έξι επί έξι, τριάντα έξι. Για το κεφάλαιο πάλι θα φέξει. Έξι επί έξι, τριάντα έξι. Για το κεφάλαιο πάλι θα φέξει. Ένα και να κάνω δυο, δεν θέλει δα πολύ μυαλό. Σαν το κεφάλαιο θα κινδυνέψει. Πάλι ο γιος σου στη μάχη θα τρέξει. Ποιος νόμος τα χατά χέρια σου δένει. Όταν ο κόμπος φτάνει στο φταίνει. Ποιος νόμος τα χατά χέρια σου δένει. Όταν ο κόμπος φτάνει στο φταίνει. Ένα και ένα κάνω δυο, δεν θέλει τα πολύ μυαλό. Όπως κι ο εργοδότης σου, για άνθρωπο αν σε πάρει, το σύστημα τον ίδιο αυτό κάποτε θα φουντάρει. Ποτέ να μη σου φεύγει από το μυαλό τα χέρια σου, δυο μηχανές νοικιάζεσαι. Περισσότερο συναισθηματισμό. Το σύστημα είναι που τα ρογιάζεις. Όπως κι ο εργοδότης σου, όταν στα καπαρώσει, για χάρη του συστήματος θα σε αλωτριώσει. Ποτέ να μη σου φεύγει από το μυαλό τα χέρια σου, δυο μηχανές. Νοικιάζεις εμείς μηχανισμό. Πράγμα που σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει σαν μηχανή.
φάση μετανάστευση όταν η ανεργία τη χώρα μας μαστίζει, μας την οικονομία. Ας δούμε τι κοστίζει μια λύση μετανάστευση σε πλάνο ατομικό. Όταν εργάτης φεύγεις 18 χρονών, στον τόπο σου ακόμα είσαι παθητικό. Και ενώ έχεις κοστίσει στον τόπο στο λαό, σε ξένο τόπο δίνεις το ενεργητικό. Από την άλλη πάλι στον τόπιο αφεντικό, ο άνεργος στοιχείο επαναστατικό. Μια λύση μετανάστευση για σένα απελευθερίας, ανάγκες που παλώνει, μα το δικό σου τόπο. Το βλέπεις πως ζημιώνει. Μια λύση μετανάστευση σε πλάνο ατομικό. Μια κοινωνία ολοκληρή που πάσχει από ψυχώσεις, με κέντρα ψυχιατρικά δεν πρόκειται να σώσεις. Η ψυχώση παραγωγό βαθύτερης αιτίας, κυρίως οικονομικής δομής της κοινωνίας. Στη θεραπεία παραλληλά θα πρέπει να κοιτάξεις απ' την αίτια ριζικά τον κόσμο να απαλλάξεις. Και το κακό στη ρίζα του αν το αντιμετωπίσεις, πολιτικο-οικονομικά θα πρέπει να χτυπήσεις. Υπογράφτηκε εντός μίας νυχτός, μη γεμένο λογαριασμός που λέτε ανοιχτός. 50 χρόνων σύμβαση με 9% στους ξένους δικαιώματα δοθήκαν αφιδός. Η όρη της συμβάσεως πλέον επαχθείς από πλευράς πολιτικής μα και οικονομικής. 2-3 φύλλα γράψανε κι αυτά διστακτικά. Η σύμβαση ο κυτρινισμός πέρασε στα ψηλά. Ποιος να το πει, ποιος να το πει, πως υποδούλος η σωστή. Σημαίνει η σύμβαση αυτή πολιτικο-οικονομική. Γιατί 9% ο βέβαια ποσόν για σύμβαση τόσων ετών. Όταν στο κύριο αυτόν προσφέρεις χέρια εργατών σε μια τιμή τζάμπα σχεδόν. Όταν αυτός θα σου κρατά την αποκλειστικότητα άλλων ποτέ να μη δεχτείς. Μαζί του να συνεργαστείς σε επίπεδο πολιτικής ή εμπορικής συναλλαγής. Από άτομο σε άτομο, επάγγελμα λειτουργεί.
θρησκεία, εισοδήματα και ιδεολογία, αλλάζει τη μειώτη σημασία. Από άτομο σε άτομο, επάγγελμα, λειτουργήμα, θρησκεία, εισοδήματα και ιδεολογία, αλλάζει τη μειώτη σημασία. Άλλη τη μειώτη έχει ο συγγραφέας κι άλλο τη μειώτη λέει ο ιερέας, άλλο του ιδεολόγου ιδιώτη κι αλλιώτικη του μισθοφόρου στρατιώτη. Αυτό που είναι τίμιο για τον καπιταλίστα, για τον εργαζόμενο είναι μια τιμία. Πώς να χωρέσει το μυαλό του μικροχτήμα. Πράγμα η μονογαμία μόνο για τον Μπαρία, ενώ για τον αστόντον επιχειρηματία. Καταστασία φυσική, πολύ παλιά ιστορία. Αυτό το θέμα είναι αλλού. Ακούμε πατριώτη. Σε ένα υπόγειο σκοτεινό, σαν ένα ζώσι τυφλό, ο τοκογλύφος. Ποτέ δεν έχει, λέει, δραχμή και δεν μπορεί αλλιώς να ζει ο τοκογλύφος. Να μη σου τύχει και βρεθείς και πας αυτό να χρεωθείς στο τοκογλύφο. Μαύρη σου κάνει τη ζωή, σου δέρνει σώμα και ψυχή ο τοκογλύφος. Μην είσαι όμως αφελής, πως είναι τι αυτός να πεις ο τοκογλύφος. Κρυφή που το κρατάνε πως και τι το τοκογλύφο. Ανήκει στα απλά μαθήματα πολιτικής οικονομίας και έχει τίτλο «Προς νέο συνθέτη». Πρώτα βρίσκουμε τα λόγια με μεγάλη προσοχή. Μια του κι άλλοι γράφουν χρόνια κι ίσως τα έχουν πει. Σιγά σιγά αρχίζεις να τους βάζεις μουσική που όλο κάτι να θυμίζεις και να μην ξέρουμε τι. Ένα τραγούδι για ένα τραγούδι θέλει λόγια απλά. Ένα τραγούδι για ένα τραγούδι θέλει κάποιο πλα πλα. Ένα τραγούδι για ένα τραγούδι θέλει μια μουσική.
καλύτερα μαθαίνεις πως διαλέγουν τις φωνές. Μια που δίχως να το θέλεις θα πλακώσουν πολλές. Πρέπει ακόμα να προσέχεις να είναι ξύπνη η μουσική, έτσι που αν δεν ξέρεις νότες θα ξέρουν. Μικρό διάλειμμα για να συνεχίσουμε με άλλα πιο καινούργια τραγούδια.
Αθήνας που πια μας μισεί. Στους πολλούς άλλος ένας δεν σε ξέρει κανένας, ούτε ξέρεις κανέναν κι εσύ. Στους πολλούς άλλος ένας δεν σε ξέρει κανένας, ούτε ξέρεις κανέναν κι εσύ. Έχουμε μάθει καλά πως αλλάζουμε όλοι, όπως αλλάζει και η πόλη, όπως αλλάξαν στις μέρες μας πολλά. Πως αλλάζουμε όλοι, όπως αλλάζει και η πόλη, όπως αλλάξαν στις μέρες μας πολλά. Συμφορές τα 15, 11 και 7, 18. Σύνολο 16, πρέπει να είναι τάξη. Λες να έχω λάθος, ας τα ξαναδρώ. 10 μείον 5, μείον 5, 6, 2, 2, συνολό 20 φορές τα 15, 11 και 7, 18. Σύνολο 16, μάλλον είναι τάξη. Ώρα να πέσω και να κοιμηθώ. Να κοιμηθώ νωρίς, θα σηκωθώ νωρίς. Θα ξεκινήσω νωρίς και θα παρκάρω νωρίς. Άστα και σπίτι θα τα ξαναδώ. 10 μείον 5 μείον 5, 6 δια 2 συν 8, 20 φορές το 15, 11 και 7 18. Σύνολο 16, όλα είναι τάξη. Ώρα να φάω και να κοιμηθώ. Να κοιμηθώ νωρίς, θα σηκωθώ νωρίς. Να ξεκινήσω νωρίς και θα παρκάρω νωρίς. Να κοιμηθώ αργά, να σηκωθώ αργά. Κι όταν ψάχνω για θέση θα είναι αργά. Και λέμε μείον 5, 6 δια 2 συν 8, 20 φορές το 15, 11 και 7, 18. Σύνολο 16, όλα είναι τάξη. Δεν έχω λάθος, μας τα ξαναδώ. 10 μείον 5, μείον 5, 6 δια 2 συν 8, 20 φορές το 15, 11 και 7, 18. Κι όμως κατά βάθος κάπου υπάρχει λάθος. Κάπου την έχουμε πατήσει κι οι δυο. Κι όμως κατά βάθος κάπου υπάρχει λάθος. Κάπου την έχουμε πατήσει κι οι δυο. Yeah.
αγάθα μου. Με τους δικούς της νόμους και τους ρυθμούς. Slide guitar.
ταυτότητα σε πόνιμον Φιλίππου. Όνομα Παναγιώτης Πάνος γεννητής την 24ου 1960 εις Αθήνας κατοικία και μου 35 Αθήνε Κυψέλη, Παγκράτη, Πατήσια, Ηλίσια σε πόλια εξαρχία τέρμα Ιπποκράτους της υπεριστέρη κολονός. Ανάστημα 1,76 σχήμα προσώπου ο Ιδές χρώμα οφθαλμών καστανών όνομα Πατρός Ιωάννης αντίστασης κατά της αρχής όνομα Μητρός Μαργαρίτα το γένος Πετράλια όνομα συζύγου Κενών ληστεία το γένος Κενών επάγγελμα μαθητής υπηκότης ελληνική σώματεμπορία θρησκεύμα χριστιανός ορθόδοξος δημότης Αθηναίων Μητρών Αρένων Αθηναίων 520 κάθετος 8 χρήση κατοχή ναρκωτικών το παρόν βελτίων εξεδόθη την 27ου 1974 ενόπλος επίθεσης αλφαβήτα ταφ 92523 γιώτα σίγματα παράρτημα ασφαλείας αδειλών αναρχό κομμουνιστής ο διοικητής Παναγιώτης αριστερά αναρχό κομμουνιστής ο διοικητής Παναγιώτης αριστερά. Επαγγελματικός προσανατολισμός τώρα. Γυμνάσιο και θες να μορφωθείς πριν πάρεις μια απόφαση καλά να το σκεφτείς κι αυτά που λένε γύρω σου να μην τα ακούς ποτέ μονάχος σου να ψάξεις να δεις τι γίνεται καλέσει οι επιστήμες και τα διπλώματα το θέμα όμως είναι τι γίνεται μετά. Το πρόβλημα δεν είναι το να μπεις είναι που σου την έχουν εστημένη μόλις βγεις και όπως δεν υπάρχει και προγραμματισμός αρχίζουνε τα κόλπα και ο ανταγωνισμός καλό είναι ένα δίπλωμα πάνω τα δύσκολη μα οι θέσεις είναι λίγες και απόφοιτοι πολλοί. Σου λέω σκέψου το και πρόσεξε πολύ γιατί πριν από σένα ναι την πάθανε πολύ που πήραν το πτυχίο τους και με βαθμό καλό κι αφού δουλειά δεν βρήκαν το κάνανε ρολό ρολό λοιπόν το κάνανε κι όπως ήταν φυσικό αφού το καμαρώσαν το βάλανε.
του πανκαλό τα τζι. Πώς του πανκατζι, τζιν τζιν τζιν, πώς του πανκατζι. Βλε βλε βλε, βλε βλε βλε, πώς του πανκαλέ τα βλε. Πώς του πανκαλέ, βλε βλε βλε, πώς του πανκαλέ. Πώς του πανκαλέ, τα μου τα θαλασσιά. Πώς του πανκαλέ, πώς του πανκαλέ, πώς του πανκαλέ. Πόσο τα αγαπώ, πω πω πω, πόσο τα αγαπώ. Thank you.
θερινά τα σινεμά. Νύχτες που παίρνουν που δεν θα ξαναρθούν, μαγιο κλίμαγε μια σε μια. Καμικάζι. Οι γέροι μου οι δυο οι φουκαράδες με εκείνο το μυαλό του στο παλιό, τους φοβερούς καυγάδες με στέλναν με το ζόρι στο σχολείο. Κι εγώ που δεν γουστάρω κάτι τέτοια τους εκδικήθηκα, την πάτησα ξανά και φέτος και με διώξαν οριστικά. Την πάτησα ξανά και φέτος και με διώξαν οριστικά και ευχαριστήθηκα. Τρομάξα να με βάλουν σε δουλειά, μα πριν να κλείσω δυο εβδομάδες μου πάνε να κόψω τα ωραία μου μαλλιά. Κι εγώ που δεν σηκώνω κάτι τέτοια παρεξηγήθηκα. Τους τράβηξα λοιπόν δυο μούτσες και παρετήθηκα. Τους τράβηξα λοιπόν δυο μούτσες και παρετήθηκα και ευχαριστήθηκα. Αφού το είχατε τόσο το σκηνή, μετά από φοβερούς καυγάδες πιστήκαν και μου πήραν μηχανή. Και τώρα που με πάνω της και τρέχω σε χίλια κύβικα, κανένα πλάκα δεν αντέχει.
σας έγραψα κανονικά. Κανένα βλάκα δεν αντέχω, σας έγραψα κανονικά. Πρέπει
δίσκο τώρα. Δίσκο. Όπου και να πας θα ακούσεις δίσκο. Είναι ο ρυθμός της εποχής. Δίσκο στην Αλάσκα και στο Βλαδιβοστόκ. Δίσκο και στα κράτη μέλη της ΕΟΠ. Δίσκο στην Ελλάδα που αγκρισά αφρή. Ρουμελή, καρπίτσα και νησιά. Δίσκο κάθε βράδυ μες στις δισκοτέκ. Δίσκο και στις χώρες του ΟΠΕΚ. Δίσκο κάθε βράδυ μες στις δισκοτέκ. Δίσκο και στις χώρες του ΟΠΕΚ. Τι ρυθμός, τι ρυθμός, τι περίφημος ρυθμός. Είναι αυτό το τούπου τούπου που έχουν οι πιτζείς. Στο Saturday Night Fever και στο Gris. Είναι ο ρυθμός που ξετρελαίνει νέους γέρους, κύρες και παιδιά. Δημόσιους υπάλληλους και ιδιωτικούς. Και τρέλανε και τους τραπεζικούς. Δημόσιους υπάλληλους και ιδιωτικούς. Και τρέλανε και τους τραπεζικούς. Χαμηλή πτήση. Όσοι το έκαναν δεν ήταν χάζι. Είναι όμορφο να τρέχει σε άδειους δρόμους και τριγύρω σου να βλέπεις τα βουνά. Μακριά από συνθήματα και νόμους και να μην σταματάς πουθενά. Όλα αυτά που θα σου πω να τα θυμάσαι. Σου μιλάει κάποιος που γνώρισε πολλά. Κι όταν γέρνεις τις τροφές μην το φοβάσαι. Το
κορίτσι σου κρατιέται καλά. Είναι όμορφο να τρέχει στα λιβάδια κι από λόφους να περνάς τα θηλυνά. Μα τη γκρίζεις πολύ σαν γνωστές τα βράδια και να μην σταματώ πουθενά. Συνάδικα να βλέπεις ξεχασμένα κι όλα πίσω σου να μοιάζουν μακρινά. Φορτηγά να κομμάχουν λαχανιασμένα και να μην σταματάς ουθενά. Τίτλο «Νύχτα καταστροφής» και special σε αυτό το κομμάτι παίζει φυσαρμόνικα ο Νίκος. Yeah.
νοικοκυρά. Δεν είμαι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι αυτό που λέμε δείγμα τυπικό. Μόλις ξυπνήσω το πρωί, πολύ πρωί, δεν ξημερώσει δηλαδή καλά καλά. Λέω από μέσα μου, μουλάρι σηκωτή σου, γιατί εδώ σε περιμένουνε πολλά. Και τότε τρέχω να ξυπνήσω, να ταΐσω, να αποτίσω και να ντύσω τα παιδιά. Ενώ παράλληλα ετοιμάζω πρωινό για τον Βασά. Το πηγαίνω στο κρεβάτι και αυτομάτως κατεβάζω στα παιδιά στο σχολικό. Πάω γραμμή για να ψωνίσω κι ο χασάπης με στη φούρια να μου πιάνει και το κοκκό. Το νου μου κάθε μέρα για μου κάνισω και σόβρακο καινούριο καθαρό. Κι αλίμονο άμα το ξεχάσω και με βρήκασε στο νερό. Να συγκυρίζω τα κρεβάτια και το σπίτι, να ετοιμάζω φαγητό για τα παιδιά κι εγώ να φύγω μυστική και σαν τρέλη για τη δουλειά. Φτάσω λαθιασμένη στη δουλειά. Να έχω να κάνω και καφέ στα αφεντικό. Να έχω και αυτόν που του τη δίνει κάθε τόσο και που θέλει να μου πιάνει και το κο. Να έχω τον τριν του τηλεφώνου μες στα αυτή μου και που πάνω τις δικές του τις φωνές. Και να με στέλνει έξω να κάνω και του κόσμου τις δουλειές. Μόλις σχολάσω τρέχω αμέσως να προφτάσω. Να ετοιμάσω το τραπέζι για φαΐ. Να τηγανίζω, να ετοιμάζω τη σαλάτα. Να σερβίρω και να κόβω και ψωμί. Να με ένα ράκος που να σερνάται στα πόδια του απ' την πείνα και από το τρεκαλίτο. Κι αυτοί να βρίζουν πως δεν ήταν καλό το φαγητό. Να πλένω πιάτα και πυρούνια και μαχαίρια και να μου έρχεται να κάνω φωνικό. Κι αυτός ο κύριος να θέλει να μου πιάνει και το. Μόλις ξαπλώσει και φωνάξει ησυχία, μην ακούσω μες στο σπίτι τσιμουτιά. Είναι η ώρα που τελειώνω εγώ τα πιάτα και που πρέπει να διαβάσω τα παιδιά. Είναι η ώρα να διαβάσουν οι διαβόλοι για να αρχίσουμε να τρέχουμε μετά στα ιδιαίτερα του ενός και στα λούνου τα γαλλικά. Μου βγάλουνε καλά καλά την πίστη και γυρίσουμε στο σπίτι τελικά. Τότε θα πάνε, θα πληθούνε, θα βαρθούνε και θα πάνε να κοιμηθούν κανονικά. Και ενώ εγώ θα σιδερώνω και θα πλένω ό,τι κάνει μια γυναίκα δηλαδή, αυτός ο κύριος θα είναι αραγμένος στην τυπή. Κι αν γίνω εξαλείς αμέσως στο κρεβάτι και τον δω πως είναι ο νους του στο κακό, είναι καθήκον σου γυρίζει και μου λέει σύζυγικό. Είναι η μέρη Παναγιώταρα, μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Δεν είναι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι ένα ζώο δηλαδή κανονικό. Τα φτιάξε η Μέρη ξαφνικά με το Λευτέρι που γουστάριζε τη Λένα πριν όρισε τη Γογό. Που τα είχε με τον Άρη πριν τα φτιάξει με τη Μάρη και που κάποτε τη γουστάρα κι εγώ.
χώρισε ο Θωμάς με την Βαρβάρα και ο Νίκος ο ψηλός με την Φανή. Τα φτιάξε ο Κωστάκης με τη Μάρα και γνώρισε ο Δημήτρης τη Βίβη. Και τα φτιάξε η Έμι με το φίλο του Αρτέμι και τον πήρα από τη Μάνια που κολούσε στον Τότο. Φλερτάριζε τη Βάσο που τα είχε με τον Τάσο πριν τον κάνει με τη Ρανιά Τσακωτό. Χώθηκε η Τασία στον Νικήτα και στη Σία που γουστάριζε το Στάθη που αγαπούσε την Κογό. Που τα είχε με τον Άρη πριν τα φτιάξει με τη Μάρη και που κάποτε τη γούσταρα κι εγώ. Χώρισε ο Λουκάς με τη Μαρίνα και γύρισε ξανά στην Αθήνα. Ψωνίστηκε ο Αντώνης με την Τρίνα, πιτάχε με τα φίλο του Μίνα. Και τα φτιάξε η Γκέλη ξαφνικά με το Βαγγέλη που τα είχε με την Τζίνα και παλιά με την Ήρω. Αγαπούσε τον Ηλία που τα είχε με τη Λία λίγο πριν να του πέσει Αργυρό. Τα φτιάξε κυρέα τελικά με τον Αντρέα που τον ήθελε και η Νίνα πριν γνωρίσει το Θαλή. Που τα είχε με τη Λέλα και φλερτάριζε τη Στέλλα λίγο πριν να γνωριστούν με τη Λίλη. Έφαγε η Μαρούλα το Μανώλη από τη Ρούλα που του άρεσε και η Μίνα που του γνώρισε το Κόκο. Που τα είχε με τον Άρη πριν τα φτιάξει με τη Μάρη και που ίσως να την πήδηξα κι εγώ. Νικόκυρε, με λίγα λόγια έχεις μακά. Εσύ είπατε, Νικόκυρε.
μιλούσες για πολλά.